πρέπει να έχει και τα στρογγυλεματά της. Γιατί, για να τσουλάει? Όχι, να έχει ο άντρας να πιάνει. Ωραίο αυτό, να πιάνει έτσι. Τι παίζετε αυτό το τραγούδι? Δεν σας είπα να μην το παίζετε ποτέ αυτό το τραγούδι. Τι είναι? Μακριά. Ας αυτό το τραγούδι μου θυμίζει τη συγχωρημένη τη μάνα μου. Αυτό μας έλειπε τώρα. Μικρό κοριτσάκι ήταν όταν ήρθε εδώ με τους δικούς τους. 30 μέρες ταξίδευα πάνω στο βαπόρι. Καλά τώρα, μην τα θυμάσαι και συγκινήσει. Έχουν περάσει και 50 χρόνια. Για μένα σαν να μην πέρασε μια μέρα. Αφού δεν ζούσες τότε, βρε Λουκά. Θυμάμαι τη συγχωρημένη πώς μου τα έλεγε. Μα τι περάσανε αυτοί οι άνθρωποι τον πότε ήρθαν. Τι φτώχεια, τι κρύο, τι τελεπορία. Έλα, περασμένα, ξεχασμένα. Ας πούμε τίποτα άλλο. 7 αδέρφια έχει η μάνα μου. Οι άνθρωποι τότε ήξερα πώς να κάνουν οικογένεια. Και εγώ ήθελα να κάνω μια οικογένεια. Στο εύχομαι. Ονειρεύουμε μια οικογένεια με πολλά παιδιά. Να έχουμε δική μας φάρμα έξω στο Μπέρουικ. Ξέρεις πού είναι το Μπέρουικ? Πολύ ωραίο μέρος. Να έχουμε δικά μας ζώα. Να έχουμε το δικό μας κρέας, το δικό μας γάλα. Ωραία θα είναι. Λοιπόν, τι λες? Τι? Τυρί, δεν ακούς τι σου λέω? Λέω ωραίο, δεν ακούς? Ωραιότατο. Μακάρι να βρεις την κατάλληλη γυναίκα. Ελληνίδα ψάχνει. Παπούτσι από τον τόπο σου, όπως μου έλεγε συγχωρημένη. Μα τι πάλι συγχωρεμένη, καιρό είχαμε να την ακούσουμε. Νίκη, να σου πω, από την πρώτη στιγμή που σε είδα, είπα στον εαυτό μου, Λουκούκο, έτσι με φόρεζε συγχωρημένη η μάνα μου. Λουκούκο, ρε Λουκούκο, ρε να το παπούτσι σου. Συγγνώμη, Λουκούκο, εγώ είμαι το παπούτσι. Όχι ό,τι παπούτσι. Εσύ είσαι γόβα ψιλοτάκουλο. Α, σε ευχαριστώ. Τώρα νιώθω καλύτερα. Δεν πάμε σιγά σιγά? Γιατί δεν τα περνάς ωραία? Δεν ξέρω. Κάτι ο Καζιτζίδης, κάτι συγχωρεμένη, κάτι τα παπούτσια. Θέλω να πάρω λίγο αέρα. Ναι, εντάξει, μια στιγμή. Περίμενε λίγο, να τελειώσουμε και το φαγητό. Αλλά τι να φας που τα έφαγα όλο εγώ. Δεν πειράζει, τρως εσύ και χορταίνω εγώ. Τρως εσύ και χορταίνω εγώ, ωραίο αυτό. Ωραίο αυτό. Ρε, το άκουσες αυτό, ρε? Την άκουσες την Ελληνίδα τι είπε? Ελληνίδα, ρε. Τρως εσύ και χορταίνω εγώ. Ωραίο, Τι εννοεί αυτό? Την εβδομάδα. Ναι, εδώ μένω. Ναι. Για σένα. Πολύ ωραία πολυκατοικία. Ναι, καλή είναι. Έχεις κάτι? Εγώ? Όχι, τίποτα. Έχεις συντρώσει? Ναι, εγώ. Καλά λες. Από το περπάτημα φαίνεται. Θα ίδρωσα λίγο. Λουκά, τι έχεις? Τίποτα δεν έχω, τι? Είσαι καλά, φαίνεσαι σαν ταραγμένος. Ναι. Όχι, μια χαρά είναι. Πέρασα μια πολύ ωραία βραδιά. Σε ευχαριστώ πολύ. Καληνύχτα και... Καληνύχτα. Ευχαριστώ, να σε τηλεφωνήσω. Παναγία. Βίκυ, έλα. Βίκυ, πάμε πάνω. Α, όχι, Λουκά, περάσαμε τόσο Όχι, όμορφα. παιδάκι, μου έχω μια μεγάλη ανάγκη. Πάμε πάνω τώρα. Έχεις πει Βίκυ, πάμε πάνω γιατί με έχει πιάσει κόψιμο. Πάμε, έλα.